Τι ακριβώς κάνετε σήμερα με αυτό το πολυνομοσχέδιο? Επιχειρείτε να κλείσετε μια σειρά από αντιλαϊκές εκκρεμότητες λίγο πριν κλείσει η Βουλή και προκηρυχτούν οι εκλογές της 21ης Μαΐου. Γι' αυτό και κάτω από αυτό τον προσχηματικό τίτλο «Στήριξη των πληγέντων», πιο σωστά των πληγέντων από το προδιαγεγραμμένο έγκλημα στα Τέμπη, στριμώχνονται ένα σωρό άρθρα, άσχετα μεταξύ τους, τα οποία όμως αφορούν στα σοβαρά ζητήματα που πλήττουν διάφορες κατηγορίες εργαζομένων. Μέσα σε όλα αυτά, βέβαια, δεν παραλείπεται να θεσμοθετήσετε και ορισμένα δωράκια στο κεφάλαιο. Αλίμονο, γιατί να αφήσετε εκκρεμότητες για την επόμενη κυβέρνηση, αφού μπορείτε να τις κλείσετε και να τις συμπεριλάβετε και αυτές στα αντιλαϊκά πεπραγμένα της δικής σας κυβέρνησης? Και μην μας πείτε ότι ανησυχείτε, μη τυχόν και μείνει στη μέση ανακοπή το αντιλαϊκό κυβερνητικό έργο, αν φύγετε εσείς και αναλάβουν κάποιοι άλλοι το τιμόνι της διακυβέρνησης. Εσείς της Νέας Δημοκρατίας δεν είστε που φέρατε στη Βουλή κρίσιμα νομοσχέδια που άφησε έτοιμα στα υπουργικά συρτάρια του ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως άλλωστε έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ πριν με τα νομοσχέδια που δεν πρόλαβε η Νέα Δημοκρατία? Λίγοι είναι οι νόμοι που φέρουν την κοινή ονομασία υπουργών και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ. Πάντως, τα επιτελεία του συστήματος και αυτοί που έχουν τα κλειδιά της οικονομίας, οι μεγάλοι επιχειρηματίες, οι εκμεταλλευτές του λαού, δεν έχουν τέτοιες ανησυχίες. Άλλωστε, ο κόσμος το έχει τούμπανο και εσείς όλοι εδώ μέσα κρυφό καμάρι, ότι η επόμενη κυβέρνηση, όποια κι αν είναι αυτή, είτε της Νέας Δημοκρατίας είτε του ΣΥΡΙΖΑ, με όποιους συγκυβερνήτες, μπορεί να πάρει τη σκυτάλη από την προηγούμενη και να συνεχίσει στις ίδιες αντιλαϊκές ράγες, υπηρετώντας πάλι τα συμφέροντα των λίγων. Όπως συμβαίνει πολλά χρόνια τώρα, γιατί το κράτος έχει συνέχεια, όπως οι ίδιοι λέτε όλοι, για να δικαιολογήσετε τις στρατηγικές σας συγκλήσεις. Και μαζί με αυτό το ταξικό εχθρικό για το λαό κράτος, συνέχεια έχουν βέβαια και οι αστικές κυβερνήσεις, ανεξάρτητα το χρώμα και τη σύνθεσή τους. Γι' αυτό και όλες οι κυβερνήσεις κέρδισαν τον τίτλο της χειρότερης κυβέρνησης σε σχέση πάντα με την προηγούμενη. Γιατί όλο και χειρότερο γίνεται το σάπιο αυτό σύστημα που όλοι σας υπηρετείτε. Η μόνη ανησυχία που έχετε όλοι σας είναι μην τυχόν και εκφραστεί στις εκλογές μαζικά η οργή και η αγανάκτηση του λαού και της νεολαίας, όπως εκφράστηκε στις συγκλονιστικές, στις μεγαλειώδεις συγκεντρώσεις σε όλη τη χώρα και συνεχίζει ακόμα πολύμορφα να εκφράζεται, για να μην συνεχιστεί το έγκλημα στα Τέμπη, για να μην ξεχαστεί αυτό το έγκλημα, για να μπουν στο στόχαστρο οι πραγματικές αιτίες και οι πραγματικοί ένοχοι. Ξέρετε πολύ καλά πως το έγκλημα στα Τέμπη υπήρξε μόνο η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Γιατί πάρα πολλά έχουν μαζευτεί. Τα εργατικά λαϊκά προβλήματα συσσωρεύονται, αλλά και για μια σειρά άλλα γεγονότα. Αναφέρομαι σε όλα αυτά που με κάθε ευκαιρία ο Πρωθυπουργός ονομάζει κρίσεις, για να πει πως όλα εσείς καλά τα κάνατε, όπως είναι η πανδημία, όπως είναι οι πυρκαγιές, οι πλημμύρες, οι σεισμοί και άλλες φυσικές καταστροφές. Όμως, σε όλες τις περιπτώσεις, ένα πράγμα αποδείχθηκε περίτρανα, ότι οι ανάγκες και η προστασία της ζωής του λαού αντιμετωπίζονται ως κόστος. Γι' αυτό και παραμερίζονται, για να μην πληγεί η κερδοφορία του κεφαλαίου και οι λεγόμενες αντοχές της καπιταλιστικής οικονομίας, τις οποίες βέβαια πάλι όλοι σας σε κάθε ευκαιρία επικαλείστε. Είναι τόσο μεγάλη η πρεμούρα σας για να μην εκφραστεί στις εκλογές η λαϊκή οργή και η δυσαρέσκεια, για να αποσπάσετε πάση θυσία τη στήριξη, την ανοχή του λαού σε αυτή την πολιτική, που επιστρατεύεται ξανά το γνωστό εκβιαστικό δίλημα
περί ακυβερνησίας και σταθερότητας. Όμως ακριβώς αυτή η πολιτική είναι που μεγαλώνει την ανασφάλεια και την αστάθεια στη ζωή του λαού μας. Στο στόχο της λεγόμενης σταθερότητας συναντιέστε όλοι σας. Απλά όλος ο καυγάς γίνεται για το ποιος θα τον εκπληρώσει. Εσείς της Νέας Δημοκρατίας λέτε μια κυβέρνηση αυτοδυναμίας, εσείς του ΣΥΡΙΖΑ μια δήθεν προοδευτική κυβέρνηση και από κοντά το ΠΑΣΟΚ που επινοεί διάφορα σχήματα για να δηλώσει απλά παρόν στο επόμενο αντιλαϊκό κυβερνητικό σχήμα. Όλα τα υπόλοιπα κάλπικα διλήμματα που θέτει ο κύριος Μητσοτάκης είναι κουβέντα να γίνεται. Γιατί το ερώτημα δεν είναι ούτε ποιος θα κυβερνήσει, ούτε πώς θα κυβερνήσει. Το πραγματικό και κρίσιμο ερώτημα για το λαό είναι το για ποιον και τι ακριβώς θα υλοποιήσει η επόμενη κυβέρνηση. Οι απαντήσεις στο ερώτημα τι ακριβώς θα υλοποιήσει η επόμενη κυβέρνηση αυτόματα απαντά και στο για ποιον. Γιατί το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο τις συμβάσεις όλοι ψηφίσατε με τα προαπαιτούμενά του, η στρατηγική της περιβόητης πράσινης μετάβασης που πλήρωσε και πληρώνει ο λαός με ενεργειακή φτώχεια και ακρίβεια, η πολιτική της απελευθέρωσης σε κρίσιμους τομείς όπως την ενέργεια, στις μεταφορές και τώρα επεκτάθηκε και στο νερό, η εμπλοκή στον πόλεμο στην Ουκρανία, συνολικά σε όλους αυτούς τους επικίνδυνους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ και των Ηνωμένων Πολιτειών που μπορεί να οδηγήσει και σε ένα επώδυνο συμβιβασμό με την Τουρκία για τα κυριαρχικά δικαιώματα υπό την αιγίδα του ΝΑΤΟ, είναι οι βασικές ενότητες που περιλαμβάνονται στα κυβερνητικά προγράμματα όλων σας. Γι' αυτό και σε αυτά τα ζητήματα τα οποία θεωρούνται δεδομένα, η αντιπαράθεση μεταξύ σας είναι είτε περιορισμένη από προσανατολιστική, είτε ανύπαρκτη. Άλλωστε, αυτές οι κοινές συνισταμένες της πολιτικής σας ήταν ο λόγος που εσείς οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ σηκώνατε το χεράκι σας και ψηφίζατε νομοσχέδια της Νέας Δημοκρατίας. Αυτές οι κοινές συνισταμένες στρατηγικές επιλογές του κεφαλαίου ήταν ο λόγος που τα κόμματά σας αφήσανε στην άκρη τις επιμέρους διαφορές τους και βρέθηκαν τα προηγούμενα χρόνια ακόμα και στο ίδιο κυβερνητικό σχήμα. Ο λαός πλέον τα έχει δει όλα. Τα έχει δοκιμάσει όλα. Γιατί έχουν δοκιμαστεί οι πάντες και τα πάντα σε διαδοχικά αντιλαϊκά κυβερνητικά σχήματα που φτιάξατε και εσείς της Νέας Δημοκρατίας και εσείς του ΣΥΡΙΖΑ και εσείς του ΠΑΣΟΚ μαζί με άλλα κόμματα μιας χρήσης. Θυμάστε το ποτάμι, το Λάος, του Σανέλ, άλλους, κάθε καρυδιάς καρύδι. Και αν οι συνθήκες, δηλαδή τα συμφέροντα του κεφαλαίου, για να μην ξεχνιόμαστε, το απαιτήσουν ξανά, θα το ξανακάνετε. Οπότε αφήστε τις μεγάλες κουβέντες, μην εκτίθεστε, Κυριακή κοντή γιορτή. Τα ίδια συμφέροντα επέβαλαν κυβερνήσεις συνεργασίας διαφόρων αποχρώσεων και σε μια σειρά χώρες και μάλιστα σε χώρες που αυτές τις μέρες γνωρίζουν πρωτόγνωρες συγκλονιστικές λαϊκές κινητοποιήσεις. Από πού να ξεκινήσει κανείς? Από τη Γαλλία, όπου η προοδευτική κυβέρνηση, η δημοκρατική κυβέρνηση του δημοκράτη Μακρόν, που δήθεν νίκησε την ακροδεξιά, προχωράει σε νέα αντιασφαλιστικά μέτρα. Από την Πορτογαλία, τη σοσιαλδημοκρατικής διακυβέρνησης Κώστα, που εσείς του ΣΥΡΙΖΑ παρουσιάζατε ως πρότυπο αριστερής διακυβέρνησης, ενώ χιλιάδες λαού εκεί διαδηλώνουν ενάντια στην ακρίβεια και τον πληθωρισμό. Από τη Γερμανία, της δήθεν προοδευτικής αλλαγής με τον σοσιαλδημοκράτη Σόλτς στην καγκελαρία, θυμίζω ότι ήταν αντικαγκελάριος της Μέρκελ, όπου δυναμώνουν οι απεργιακές κινητοποιήσεις για συλλογικές συμβάσεις, όπως η απεργία στις μεταφορές, η μεγαλύτερη των δεκαετιών, των τελευταίων δεκαετιών και άλλες. Ή τη Βρετανία του Brexit, όπου για μήνες εκδηλώνονται απεργίες για ουσιαστικές αυξήσεις μισθών,
απέναντι στην τεράστια ακρίβεια και την ενεργειακή φτώχεια. Παντού ένα πράγμα αποδεικνύεται. Ποτέ και πουθενά, ούτε στην Ευρώπη, ούτε στον κόσμο ολόκληρο, μπορεί μια αστική κυβέρνηση να συμβιβάσει τα ασυμβίβαστα. Την υπηρέτηση δηλαδή της κερδοφορίας και της ανταγωνιστικότητας του κεφαλαίου με τα δικαιώματα και τις ζωές των εργαζομένων, των λαών. Γιατί, όπως γράφουν και τα πανό στις μεγάλες διαδηλώσεις για το έγκλημα στα Τέμπη, τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Εσείς σταθερά και με όλους τους τρόπους απαντάτε τα κέρδη τους. Εμείς απαντάμε οι ζωές μας. Με αυτό το κριτήριο τοποθετούμαστε και στα ζητήματα που θέτει το συγκεκριμένο πολυνομοσχέδιο, ιδιαίτερα στο ζήτημα της στήριξης των πληγέντων. Σας λέμε λοιπόν ευθέως πως κανένα μέτρο στήριξης των συγγενών των θυμάτων δεν μπορεί να σας απαλλάξει από τις εγκληματικές σας ευθύνες για αυτή την τραγωδία που συγκλώνησε όλη την Ελλάδα και κόστισε τη ζωή σε τόσα αθώα θύματα. Κανένα μέτρο στήριξης δεν μπορεί να γίνει το άλοθη για να συγκαλυφθεί αυτό το έγκλημα. Καταλαβαίνουμε την αγωνία σας. Η συζήτηση να φύγει από τις πραγματικές αιτίες, από τους πραγματικούς ενόχους και να επικεντρωθεί σε βολικά για σας ζητήματα. Τη μια φταίει το βαθύ κράτος, την άλλη οι παθογένειες, την παράλληλη η έλλειψη ατομικής ευθύνης και η αξιολόγηση που δεν προχώρησε. Για να μείνει όμως στο απειρόβλητο η στρατηγική της απελευθέρωσης των μεταφορών, κατά συνέπεια και των σιδηροδρόμων, που βήμα το βήμα υλοποιήσατε όλοι σας. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Ποιος έχει την ευθύνη για τη διάσπαση του σιδηρόδρομου σε κομμάτια για να πουληθούν τα κερδοφόρα κομμάτια του? Ποιος έχει την ευθύνη για τις μισοτελειωμένες και ακριβοπληρωμένες συμβάσεις, τα ελλειπή μέτρα προστασίας? Ποιος έχει την ευθύνη για τις εργασιακές συνθήκες που επιβλήθηκαν στους σιδηροδρομικούς, που έφτασε μέχρι και την εννιαήμερη εργασία χωρίς ρεπό? Ποιος φταίει για τις επιδοτήσεις μαμούθ προς την κρατική εταιρεία για τις λεγόμενες άγονες γραμμές, την ιδιωτική εταιρεία των Ιταλικών σιδηροδρόμων, ανάμεσά τους και αυτή Αθήνα-Θεσσαλονίκη? Άγονη γραμμή κι αυτή. Η απάντηση βρίσκεται στα έργα και τις ημέρες της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, όπως και πριν σε αυτές τις κυβέρνησεις του ΣΥΡΙΖΑ και προηγούμενα του ΠΑΣΟΚ. Όλοι σας δώσατε τα ρέστα σας για να υλοποιήσετε την πολιτική ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρόμων σύμφωνα με τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα η Νέα Δημοκρατία τι κάνει? Ανοίγει το σιδηρόδρομο ακριβώς όπως τον έκλεισε. Και έχει το θράσος να λέει ότι μπορεί στο πλαίσιο αυτής της τελικά επικίνδυνης πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση των σιδηροδρομικών μεταφορών, για την ιδιωτικοποίηση των κερδοφόρων τμήματων τους, για την υποχρηματοδότηση του ΟΣΕ, για τη σκανδαλώδη επιδότηση της Hellenic Train, ότι μπορεί, μας λέτε, να διασφαλιστεί η ασφαλής μετακίνηση. Μάλιστα, επειδή οι προσλήψεις εργαζομένων είναι για σας κόστος μεγάλο, τις κάνατε με το σταγονόμετρο, όπως φαίνεται και σήμερα σε αυτό το νομοσχέδιο. Όμως η λειτουργία των σιδηροδρόμων με τις τεράστιες ελλείψεις προσωπικού είναι εγκληματική. Σύμφωνα με το οργανόγραμμα του ΟΣΕ, οι ακάλυπτες θέσεις εργασίας για την ασφαλή κυκλοφορία των τρένων και την ασφαλή εργασία των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς είναι περισσότερες από 1.300. Αντί λοιπόν να καλύψετε αυτές τις κενές θέσεις με μόνιμο προσωπικό, με συγκροτημένα δικαιώματα, φέρνετε ένα σχέδιο νόμου στο οποίο δεν υπάρχει καμία δέσμευση ούτε για τον αριθμό των προσλήψεων, ούτε για το χρόνο που αυτές θα γίνουν. Ο μόνος τρόπος για να πραγματοποιούνται ταξίδια πραγματικά με ασφάλεια, για να μπορεί κάθε νέο παιδί να φτάνει στον προορισμό του και να απαντάει στο μήνυμα της μητέρας του, είναι να πάψει η ασφάλεια να μπαίνει στη ζυγαριά του κόστους, οφέλους
είτε για τον κάθε επενδυτή, είτε για αυτό το κράτος. Αυτό σημαίνει να πάψει το κέρδος, να αποτελεί το κριτήριο για το τι, πώς, πότε και πόσο θα αναπτυχθεί και να αντικατασταθεί από το κριτήριο της ικανοποίησης των σύγχρονων λαϊκών αναγκών, της προστασίας της ζωής των παιδιών μας, όλων των συνανθρώπων μας. Όσο δεν συμβαίνει αυτό, η ανθρώπινη ζωή θα μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Στην πρόταση του ΚΚΕ, ο σιδηρόδρομος μπορεί να αποτελέσει ένα σύγχρονο, γρήγορο, ασφαλές, φθηνό μέσο μετακίνησης του λαού μας, μεταφοράς επίσης εμπορευμάτων σε όλη τη χώρα. Αυτό προϋποθέτει όμως απελευθέρωση από τις ράγες του κέρδους. Προϋποθέτει μεταφορές και υποδομές με κριτήριο την ικανοποίηση των συνεχώς διευρυνόμενων λαϊκών αναγκών μέσα από έναν ενιαίο κρατικό φορέα, αξιοποιώντας όλα τα σύγχρονα επιτεύγματα της επιστήμης και της τεχνολογίας, ενταγμένες σε ένα κεντρικό επιστημονικό σχέδιο της οικονομίας, με κοινωνική ιδιοκτησία, με εργατικό έλεγχο. Με το συγκεκριμένο πολυνομοσχέδιο, όχι μόνο κλείνεται μια σειρά αντιλαϊκές εκκρεμότητες, αλλά επιχειρείτε να θεσμοθετήσετε και ορισμένα ακόμα δωράκια στο κεφάλαιο. Αναφέρομαι σε όλα αυτά που στο νομοσχέδιο περιγράφονται ως φιλικό επενδυτικό περιβάλλον. Πρόκειται όμως για συγκεκριμένες δεσμεύσεις προς επενδυτές, κατά παρέκκληση κανονισμών και διατάξεων που δημιουργούν εμπόδια. Τι κάνετε? Τους διευκολύνετε με χίλιους δυο τρόπους. Και εδώ μιλάμε όχι μόνο για φωτογραφικές διατάξεις, αλλά και για νέα πακέτα ενισχύσεων, ζεστό κρατικό χρήμα από τις τσέπες του λαού, αλλά και για νέες κατ' εξαίρεση φορολογικές απαλλαγές σε επιχειρήσεις και επενδυτικά σχέδια. Τι άλλο από διευκόλυνση είναι ο λεγόμενος εξυγχρονισμός της τουριστικής και ναυτιλιακής νομοθεσίας, όπου υλοποιείται τις απαιτήσεις των επιχειρηματικών ομίλων αλλάζοντας ρυθμίσεις και κανόνες που τους εμποδίζουν. Μιλάμε για τις συμφωνίες παραχώρησης τουριστικών λιμένων με fast-track διαδικασίες, πριν και από την ολοκλήρωση της χωροθέτησης, πριν τα όποια σχετικά έργα, χωρίς να υπάρχει καμιά πρόληψη. Τι κάνετε? Ανοίγετε το δρόμο ώστε τα μονοπόλια των μεταφορών και του τουρισμού να εκμεταλλευτούν λιμάνια, μαρίνες, αλλά και μεγάλες εκτάσεις γύρω από αυτά, χωρίς καμιά δέσμευση και πρόληψη για τους εργαζόμενους, τους κατοίκους των περιοχών και φυσικά το περιβάλλον. Το ίδιο ακριβώς κάνετε και με άλλες ρυθμίσεις, με τις οποίες διευκολύνετε μεγάλες επενδύσεις στον κλάδο του τουρισμού, πάλι με fast-track διαδικασίες. Την ίδια ώρα όμως, οι εργαζόμενοι αυτού του κλάδου δουλεύουν ατέλειωτες ώρες σε συνθήκες γαλέρας. Με τις ίδιες και χειρότερες συνθήκες θα δουλεύουν και οι χιλιάδες εργαζόμενοι από άλλες χώρες που θα δουλέψουν με όρους εργασίας και αμοιβής που ισχύουν στις χώρες τους, όπως προβλέπει και η οδηγία Bolkestein, δηλαδή σαν σύγχρονοι σκλάβοι. Με τις ίδιες fast-track διαδικασίες φέρνετε στο παραπέντε ρυθμίσεις στον πολιτισμό και έχετε το θράσος να λέτε ότι θέλετε να βοηθήσετε και τους καλλιτέχνες. Δεν ντρέπεστε? Δεν χορτάσατε με τις κινητοποιήσεις τους? Ποιον πάτε να ξεγελάσετε? Το Μητρώο Καλλιτεχνών, για να μην κοροϊδευόμαστε, είναι ένα ακόμα εργαλείο του ψηφιακού μετασχηματισμού του κράτους, ένα εργαλείο για να συγκεντρώνονται δεδομένα και πληροφορίες για τη χάραξη αντιλαϊκής πολιτικής των κυβερνήσεων και στον πολιτισμό, όπως και σε άλλους τομείς. Για παράδειγμα, θα αξιοποιηθεί σαν άλοθη για να εξαιρούνται από κάποιες ενισχύσεις, από κάποια μέτρα στήριξης, ως μη καλλιτέχνες, οι άνεργοι, οι ανασφάλιστοι, οι ετεροαπασχολούμενοι, οι υποαπασχολούμενοι καλλιτέχνες, αυτοί δηλαδή που σε αυτό το χώρο είναι οι πολλοί και οι πιο αδύναμοι. Το άρθρο 106 στο όνομα της καταπολέμησης της αδύλωτης εργασίας έρχεται να την νομιμοποιήσει, να νομιμοποιήσει την απλήρωτη εργασία στις πρόβες με ατομικές συμβάσεις,
ορομίσθιο και απόλυση χωρίς σπουδαίο λόγο. Και μάλιστα το φέρνετε την ώρα που διαπραγματεύονται τις συλλογικές συμβάσεις τους με τους εργοδότες. Τυχαία σύμπτωση. Αν πασχίζετε, όπως λέτε, για το καλό των καλλιτεχνών, γιατί δεν φέρνετε ένα άρθρο που να υποχρεώνει τους εργοδότες να υπογράψουν συλλογική σύμβαση εξαρτημένης εργασίας ορισμένου χρόνου, όπως είναι το αίτημα των καλλιτεχνών. Μαζί με όλα αυτά, διευκολύνεται την ιδιωτικοποίηση των λιμανιών Ιγουμενίτσας και Καβάλας, νομιμοποιώντας τις εγκαταστάσεις, τις εκτάσεις, για να παραχωρηθούν χωρίς προβλήματα σε κάποιους ομίλους. Ορισμένοι από εσάς διαμαρτύρεστε όταν σας λέμε πως διατάξεις αυτού του πολυνομοσχεδίου είναι κάτι περισσότερο από δωράκια στο κεφάλαιο. Πώς αλλιώς όμως να χαρακτηρίσει κανείς τη διάταξη σύμφωνα με την οποία τα πλοία μεταφοράς προσωρινής αποθήκευσης, επαναεροποίησης υγροποιημένου φυσικού αερίου μπορούν να χαρακτηρίζονται ως πλωτά ναυπηγήματα και να δραστηριοποιούνται στη χώρα μας και σε διεθνή κλίμακα? Η διάταξη αυτή έχει προκαλέσει την αντίδραση, όπως ξέρετε, των αυτεργατών, που οι ίδιοι ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι πλέον ο αριθμός των αυτεργατών στα πλοία θα καθορίζεται με βάση τους όρους του πλωτού ναυπηγήματος. Μιλάμε δηλαδή για εργασιακή ζούγκλα, η οποία μπορεί να οδηγήσει και σε εργατικά δυστυχήματα σακατεμένους ναυτεργάτες. Έχει όμως προκαλέσει και την αντίδραση των εργαζομένων, του λαού, στο Χαϊδάρι, εδώ, στους γύρω δήμους, οι οποίοι βλέπουν με τη συγκεκριμένη διάταξη να φωτογραφίζεται συγκεκριμένος εφοπλιστής, ο οποίος ο ίδιος σχεδιάζει, όπως φαίνεται, την κατασκευή μονάδας ηλεκτρικής ενέργειας στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Είμαστε στο πλευρό των μαζικών φορέων της περιοχής και του Δήμου εκεί, οι οποίοι προετοιμάζουν μεγάλη συγκέντρωση την Κυριακή. Γι' αυτό άλλωστε και καταθέσαμε και τροπολογία που προβλέπει την ακύρωση χωροθέτησης εγκαταστάσεων παραγωγής, αποθήκευσης, μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας και φυσικού αερίου στο χώρο των εγκαταστάσεων των ναυπηγείων Σκαραμαγκά, καθώς και την ακύρωση της πώλησης της έκτασης της προβλήτας 4 με απόδοση της χρήσης της στο λαό της περιοχής. Παραπέρα, οι ρυθμίσεις για τις ιαματικές πηγές στοκεύουν στην προσέλκυση επενδυτών, παραδίδοντας κάθε πηγή στην επιχειρηματική εκμετάλλευση, στερώντας από το λαό τις θεραπευτικές του ανάγκες ή κάνοντάς τες πολύ πιο ακριβές. Αναδεικνύουμε το ζήτημα με τις ιαματικές πηγές και για έναν ακόμη λόγο. Οι περιοχές στις οποίες βρίσκονται υπόγεια νερά υψηλής θερμοκρασίας, τα λεγόμενα γεωθερμικά πεδία, έχουν τη δυνατότητα να αξιοποιηθούν με πολύ περισσότερους τρόπους από την ιαματική αξιοποίησή τους. Μπορούν, ανάλογα τις συνθήκες, να χρησιμοποιηθούν για ανάπτυξη θερμοκηπιακών καλλιεργειών, μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να ζεστάνουν χωριά και πόλεις. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν για παροχή θερμότητας σε άλλες παραγωγικές μονάδες ή ακόμα και για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Οι δυνατότητες αξιοποίησης της γεωθερμίας προς όφελος του λαού για να καλύψουν τις ανάγκες του, ειδικά σε μια χώρα όπως η δική μας, που είναι ιδιαίτερα ενεργή γεωλογικά, είναι μεγάλες. Για παράδειγμα, στην ευρύτερη περιοχή του νομού από όπου κατάγομαι, της Φθιώτιδας, έχουν ήδη βρεθεί γεωθερμικά πεδία που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για φθηνή θέρμανση θερμοκηπίων, για να αυξηθεί δραστικά η παραγωγικότητα των θερμοκηπιακών καλλιεργειών στην περιοχή, αντιμετωπίζοντας τόσο ορισμένα προβλήματα του αγροτικού κόσμου, όσο και τα ίδια τα διατροφικά προβλήματα του ελληνικού λαού. Όμως, οι δυνατότητες αυτές παραμένουν αναξιοποιητές, ενώ η ίδια η γεωθερμία βρίσκεται εκτός κάδρου. Και το ερώτημα είναι γιατί. Ειδικά σε μια περίοδο που όλοι θεωρητικά πίνουν νερό στο όνομα της λεγόμενης πράσινης ενέργειας. Η απάντηση σε αυτά βέβαια είναι απλή.
το κίνητρο του κέρδους πάλι. Σήμερα οι μεγάλοι ενεργειακοί όμιλοι δεν βλέπουν τη γεωθερμία σαν πεδίο υψηλής κερδοφορίας. Απολαμβάνουν, λένε, πολύ μεγαλύτερα κέρδη για πάρτι τους από τις γιγάντιες εγκαταστάσεις των ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που φυτρώνουν παντού σαν τα μανιτάρια. Και αυτή η αντίθεση ανάμεσα στη δυνατότητα και την πραγματικότητα αποδεικνύει τον πραγματικό χαρακτήρα αυτής της πράσινης ανάπτυξης. Αποδεικνύει ότι στόχος δεν είναι η ήπια ενέργεια, αλλά τα μέγιστα κέρδη. Ο λαός όμως έχει πλέον πείρα. Δεν θα σας δώσει άφεση αμαρτιών πλέον, δεν θα πάρετε καμιά συγχώρεση, και εσείς της Νέας Δημοκρατίας και οι υπόλοιποι του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, μηδενός εξαιρουμένου. Γιατί τελικά μόνο ο λαός σώζει το λαό στο δρόμο της ανατροπής, σε δρόμο ριζικών αλλαγών, με ένα πολύ πιο δυνατό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας που θα είναι πάντα μπροστά, αγωνιστής μαζί με τον αγωνιζόμενο ελληνικό λαό και την ελληνική νεολαία. Σας ευχαριστώ.